So now it's a fireside chat with Tecmon and Elactor Group. It is about digitalizing ESG at scale challenges, insights, and impact in the context of ESRS compliance. So I would like to welcome to the stage Panos Mitsios, Sofia Papamarkou, and Vasiliki Prodomidou. Ακούγομαι? Ωραία, πολύ ωραία. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Ονομάζομαι Παναγιώτης Μίτσιος, είμαι Director of Operations στην Tecmon. Είμαστε με την Βίκη και τη Σοφία. Δεν θέλουμε να παρουσιάσουμε ωρεοποιημένα ένα project ψηφιοποίησης. Θέλουμε να παρουσιάσουμε περισσότερο σήμερα κάτι το οποίο να είναι πρακτικό και να πάρετε έτσι κάποια tips και να παρουσιάσουμε τι μας δυσκόλεψε σε αυτό το project και κάποιες έτσι, προτάσεις που έχουμε, αν είστε κι εσείς σε αυτό το στάδιο. Οπότε, Βίκη, Σοφία, πείτε μας λίγο έτσι, ποια ήταν η αρχική ανάγκη. Ξέρω ότι είχατε κιόλας ήδη προσπαθήσει εσωτερικά να ψηφιοποιήσετε τις διαδικασίες σας και κάποια λόγια για τον οργανισμό και για εσάς προφανώς. Τους τίτλους μας τους βλέπετε. Εγώ απλά είμαι η Σοφία, για να μην μπερδευτούμε, και δίπλα μου είναι η Βίκη. Ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση. Είναι πολύ μεγάλη χαρά που είμαστε εδώ μαζί σας. Να πούμε ότι το ταξίδι το δικό μας ξεκίνησε, όπως των περισσότερων, με υπολογιστικά φύλλα Excel, μαζεύοντας δεδομένα. Δυστυχώς, η πολυπλοκότητα του οργανισμού και το μέγεθος ήταν αυτό που μας έκανε να μπούμε σε μια διαδικασία ανάπτυξης μιας εσωτερικής in-house πλατφόρμας για τη συλλογή των δεδομένων και επεξεργασία. Το δουλέψαμε λίγο, το προσπαθήσαμε. Η συντήρησή της ήταν πολύπλοκη και δεν μπορέσαμε να τη διατηρήσουμε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, οπότε αναγκαστικά μπήκαμε στη λογική, ξαναγυρίσαμε πάλι στα Excel. Η πολυπλοκότητα, όπως καταλαβαίνετε, δεν λύθηκε το πρόβλημα αυτό. Ήρθε και η CSRD, μας το έκανε το πρόβλημα ακόμα μεγαλύτερο, οπότε αναγκαστικά βγήκαμε στην αγορά και ψάξαμε να βρούμε μία λύση για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αυτό το οποίο θέλω να συνεχίσω, εντάξει, η ανάγκη δημιουργήθηκε, αναζητήσαμε μια ψηφιοποιημένη καινούρια λύση, η οποία είχε αρκετές προκλήσεις και μία από αυτές ήταν η πολυπλοκότητα του έργου. Και για να το δώσουμε λίγο, να το καταλάβουμε με νούμερα, στην αρχή προβληματιστήκαμε πάρα πολύ με την ομάδα της Tecmon, γιατί έπρεπε να ψηφιοποιήσουμε και να εισάγουμε στην πλατφόρμα 75 έργα, πάνω από 100 χρήστες από διαφορετικές διευθύνσεις και περίπου 1.800 δείκτες, κατηγοριοποιημένους φυσικά σε διάφορες θεματικές, περιβάλλον, ανθρώπινο δυναμικό, κανονιστική συμμόρφωση, διακυβέρνηση. Και όλα αυτά έπρεπε να γίνουν σε ένα σφιχτό χρονοδιάγραμμα και με έναν στόχο να έχουν ένα αποτέλεσμα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να καταφέρουμε να γίνει όλο αυτό αυτόματο και για τους επόμενους κύκλους που θα τρέχανε συλλογής δεδομένων. Και η δική μας παρέμβαση να είναι η λιγότερο δυνατή που θα μπορούσε να είναι. Σωστά. Και το tip έτσι που έχουμε να δώσουμε εδώ είναι ότι πριν ξεκινήσετε να χτίζετε οποιαδήποτε διαδικασία μέσα σε ένα software σύστημα, πρέπει να φροντίσετε να δημιουργήσετε πριν την ψηφιακή υποδομή. Ουσιαστικά να αναπαραστήσετε το οργανόγραμμα της εταιρείας και να μπορεί η οποιαδήποτε πλατφόρμα, δεν μιλάω μόνο για εμάς, για την Tecmon, οποιαδήποτε πλατφόρμα ίσως θέλετε να αξιοποιήσετε, να φροντίσετε να μπορεί να υποστηρίξει την οργανωτική σας δομή, γιατί εν τέλει οποιοδήποτε KPI θέλετε να αναπτύξετε πρέπει να είναι ιχνηλάσιμο και να μπορείτε να το ρεπορτάρετε βάσει, αν όχι τα έργα, όπως ήταν στην περίπτωση του Elactor, στα καταστήματά σας, στις βιομηχανικές μονάδες, στα logistic και ούτω καθεξής. Οπότε μιλήσαμε για 110 χρήστες. Πόσο εύκολο είναι με 110 χρήστες να διαχειρίζεσαι, ενώ και data owners, να διαχειρίζεσαι επικοινωνίες, data collection. Αν θέλετε να μιλήσουμε λίγο για αυτό τώρα. Θα πω ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο και χρονοβόρο πριν την δημιουργία της πλατφόρμας και τη λειτουργία της. Φανταστείτε ότι για τη συλλογή δεδομένων είχαμε Excel, τα οποία συμπλήρωναν τα έργα, ερχόντουσαν να ελεγχθούν, να διορθωθούν, να ξαναγυρίσουν πίσω και όλο αυτό κάποια στιγμή να κλειδώσει και να ενοποιηθούν. Η διαδικασία αυτή ήταν πάρα πολύ χρονοβόρα και όχι μόνο αυτό για τον χρόνο, αλλά είχε και τον κίνδυνο να γίνουν λάθη.
Γιατί όλο ήταν χειροκίνητο, manual και υπεσερχόταν ο ανθρώπινος παράγοντας. Οπότε, με την εγκατάσταση της πλατφόρμας, βελτιώσαμε πάρα πολύ τους χρόνους μας, ειδικά στη συλλογή και στην αξιολόγηση και στον έλεγχο. Και σίγουρα βελτιώσαμε πάρα πολύ και την ποιότητα των δεδομένων και την αξιοπιστία. Και θα πω ακόμα ότι ήταν πολύ καλό γιατί βελτιώθηκε και η ευθύνη καταχώρησης δεδομένων σε όλη την οργανωτική δομή. Να δούμε λίγο τι πετύχαμε, παύλα κερδίσαμε από την πλατφόρμα. Το πρώτο είναι η διαβαθμισμένη πρόσβαση. Για μας ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Το ζητάγαμε, το ψάχναμε, το θέλαμε, γιατί το πρώτο είναι ότι δεν θέλουμε οι χρήστες μας να έχουν πρόσβαση σε όλη την πληροφορία. Δεν χρειάζεται να τους κουράζουμε με αυτό. Τα νούμερα, όπως είδατε, είναι πάρα πολύ μεγάλα για να έχουν πρόσβαση όλοι σε όλα. Το δεύτερο είναι ότι έχουμε κρίσιμες πληροφορίες που διαχειριζόμαστε ως διεύθυνση. Οπότε, οι πληροφορίες που συλλέγουμε δεν θα έπρεπε σε καμία περίπτωση να έχουν πρόσβαση χρήστες άλλων διευθύνσεων που δεν διαχειρίζονται αυτές τις πληροφορίες. Άρα για μας αυτό ήταν πάρα πολύ κρίσιμο και καταφέραμε και το πετύχαμε. Και δεν είναι και εύκολο έτσι σε καμία περίπτωση. Το δεύτερο είναι ότι ο χρήστης ενημερώνεται σε πραγματικό χρόνο για το πότε πρέπει να μπει να συμπληρώσει τα δεδομένα. Επίσης, σε άμεσο χρόνο μπορεί να δεχτεί ένα αίτημα από εμάς, είτε να προσκομίσει κάποια δικαιολογητικά που χρειάζεται, είτε κάποιες επεξηγήσεις, είτε να κάνει ακόμα τις διορθώσεις που απαιτούνται. Να πούμε εδώ για να δείτε το μέγεθος ότι δημιουργήθηκαν 1.300 tasks, δηλαδή οι εργασίες, η κάθε μία από αυτές είχε δικό της χρονοδιάγραμμα. Να πούμε τώρα το άλλο, το οποίο ήταν και πολύ μεγάλη απέτηση της CSRD. Χρειάστηκε να έχουμε 2 επίπεδα τουλάχιστον ελέγχου. Το πρώτο είναι ο άνθρωπος ο οποίος μπαίνει και βάζει τα δεδομένα και το δεύτερο είναι ο approver. Σε εμάς λειτουργήσε και ένα τρίτο επίπεδο, το οποίο είναι off the record. Βέβαια, είμαστε εμείς οι δύο, οι οποίοι βλέπαμε τα δεδομένα, συγκρίναμε με παρελθόντα έτη και βλέπαμε αν υπήρχαν μεγάλες αποκλίσεις, ζητάγαμε πάντα διευκρινήσεις για να δούμε μήπως έχει γίνει κάτι και πρέπει να διορθωθούν τα στοιχεία, ήταν λάθος δηλαδή. Και να πούμε ότι και η παρακολούθηση της πρόοδου των εργασιών επίσης πολύ σημαντικό. Βλέπαμε πως είμαστε χρονοδιαγραμματικά, να δούμε τι κάνουμε, αν ξεφεύγουμε και βαράγαμε καμπανάκια στους συνεργάτες, συναδέλφους, για να δούμε πώς μπορεί να ολοκληρωθεί το έργο στον χρόνο που πρέπει. Ωραία. Άρα, σε αυτή τη διαδικασία, η οποία όντως μας προβλημάτισε αρκετά, 3 βασικά tips έχουμε να δώσουμε. Σε επίπεδο requirement τεχνολογικά θα πρέπει να δίνετε οι data owners πώς μπορούν να γλιτώσουν διπλοεγγραφές, δεν πρέπει να καταχωρούν δεδομένα και σε άλλα συστήματα. Άρα αυτό είναι ένα βασικό που πρέπει να σχεδιάσετε. Πώς μπορούμε να συντονίσουμε τις αρμοδιότητες και πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που δεν είναι καθημερινότητα στο ESG να συμμετέχουν ενεργά σε αυτή τη διαδικασία και πώς επίσης μπορούμε να αυξήσουμε την ποιότητα των δεδομένων οι οποίες συλλέγονται. Είπατε για 1.800 δείκτες, προφανώς κάτω από το ESRS. Θέλετε να μας πείτε και λίγα λόγια για το κομμάτι του compliance. Στην ουσία, ξεκινήσαμε το 2021 με ένα εργαλείο παρακολούθησης περίπου 1.100 δικτών και όλο αυτό χτίστηκε σιγά-σιγά, εξελίχθηκε, προσημόρφωση και με τα πρότυπα αναφοράς για θέματα βιώσιμης ανάπτυξης, GRI, ATHEX, Bloomberg ενδεικτικά, που και αυτά άλλαζαν συνέχεια και προστίθεται και άλλοι δείκτες. Είχαμε και τους δικούς μας δείκτες και σαν να μην στάναν όλα αυτά, ήρθε και το ESRS, πρότυπο, οπότε εκεί έπρεπε να τα ξαναδούμε όλα, να δούμε τι αλληλοεπικάλυψη υπήρχε, γιατί υπήρχε ειδικά μεταξύ ESRS και GRI, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε στην ομάδα της TECMO που μας υποστήριξε πάρα πολύ καλά, τι ακριβώς θέλουμε να μετράμε με σαφήνεια και κωδικοποίηση, για να μην έχουμε διπλοεγγραφές ή ακόμα και δείκτες οι οποίοι μπορεί να ζητάγανε παραπλήσια πληροφορία και δεδομένα. Για να μπορέσει όλο αυτό να ψηφιοποιηθεί και να έχει και αποτέλεσμα. Να πούμε εδώ, για να μην τρομάζει και ο κόσμος, ότι υπάρχουν στη βιβλιοθήκη μέσα της πλατφόρμας έτοιμες λύσεις. Όποιος θέλει μπορεί να μπει, να κατεβάσει, ανάλογα ποιο πρότυπο θέλει να χρησιμοποιήσει, να έχει τους δείκτες του έτοιμοι. Εμείς προερχόμαστε από ένα πολύπλοκο οργανισμό, όπως είπαμε, πολύπλοκοι και οι άνθρωποι του, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να μείνουμε στις τυποποιημένες λύσεις. Μπήκαμε, ασχοληθήκαμε, αλλάξαμε, παραμετροποιήσαμε. Σίγουρα, αν δεν είχαμε την υποστήριξη και τη βοήθεια από την ομάδα της TECMO, δεν υπήρχε περίπτωση να καταφέρουμε μόνοι μας. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη χρονοβόρο δουλειά, η οποία μαζεύτηκε σε πάρα πολύ, νομίζω, σύντομο χρονικό διάστημα. Μας βοήθησε. Είχαμε και δικούς μας δείκτες που θέλαμε να παρακολουθήσουμε, οπότε μας έδινε αυτή την ευχέρεια και για τους οργανισμούς που θέλουν να έχουν δικούς τους δείκτες, αυτό είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Και να πούμε επίσης ότι μας προτάθηκε και το χρησιμοποίησαμε σαν λύση να γίνονται κάποιοι λειτουργικοί έλεγχοι πριν
την ώρα που μπαίνουν τα δεδομένα, για να ξέρει ο data entry user ότι αυτά τα δεδομένα που βάζει κάποιο πρόβλημα έχουν για να κοιτάει να τα ελέγχει. Σωστά. Άρα, σε αυτό το σημείο που είχαμε η κύρια λέξη, θα λέγαμε, πιο σημαντική είναι η ευελιξία. Όπως είπαμε, προφανώς όλοι προσφέρουν κάποιες έτοιμες λύσεις, αλλά σημαντικό είναι να μην προσαρμόζεστε εσείς στο εργαλείο, αλλά το εργαλείο να προσαρμόζεται στις δικές σας διαδικασίες. Νομίζω έχουμε συζητήσει για τα πιο βασικά έτσι, και κέρια ζητήματα. Αν θέλετε έτσι, να πούμε από ένα tip τελευταίο ο καθένας μας και κλείνουμε. 2, αν μου επιτρέψετε, tip. Καταρχήν, πρέπει είναι σημαντικό και κρίσιμο για μένα να καταλάβει όλη η οργανωτική δομή πόσο σημαντική αυτή είναι η διαδικασία και πόσο ευθύνη έχει από τον καθένα που συμμετέχει σε αυτό, ώστε να μπορέσει να καταχωρηθεί σωστά η πληροφορία, να ελεγχθεί σωστά και να αξιολογηθεί σωστά η επίδοση ενός οργανισμού σε θέματα βιώσιμης ανάπτυξης, για να μπορέσει έγκαιρα, καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, να παρεμβαίνει όπου χρειάζεται και να τα ενσωματώνει και τα αναλαμβάνει αυτά υπόψη στις στρατηγικές του αποφάσεις για θέματα ESG. Τα 2 που θα συμβουλεύαμε σε κάποιον, άμα ξεκινήσει αυτή τη διαδικασία, θα ήταν 1, να έχει από την αρχή προκαθορίσει ακριβώς το πλαίσιο των δικτών ποσοτικών και ποιοτικών που θέλει να παρακολουθήσει, για να μπορέσει να βοηθήσει και το συνεργάτη που θα εγκαταστήσει την πλατφόρμα και θα την ψηφιοποιήσει. Και το δεύτερο, το οποίο εμάς, για παράδειγμα, αποφασίσαμε να πάμε σε επίπεδο έργου και όχι κεντρικά κάποιους δείκτες και να τους συλλέγουμε για να μπορούμε να τους αξιολογήσουμε και καλύτερα, είναι να επαναξιολογήσει ενδεχομένως όποιος ξεκινήσει και την οργανωτική του δομή. Δηλαδή αυτά σαν αρχή, πριν ξεκινήσει, για να θα τον βοηθήσουν πάρα πολύ στην πορεία. Να πω και εγώ με τη σειρά μου που είμαι και λίγο πιο του κοινωνικού, να το πάω λίγο πιο συναισθηματικά, αν μου επιτρέπετε. Να πω ότι οι λύσεις υπάρχουν στην αγορά. Αυτό που για μας παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο είναι η εμπιστοσύνη. Να μπορέσουμε να εμπιστευτούμε τον συνεργάτη για να μπορέσει να βγει το έργο έτσι όπως ακριβώς θέλουμε. Οπότε, εγώ θα έλεγα ότι η εμπιστοσύνη και η ευελιξία που επέδειξε η ομάδα της Techmon ήταν τα στοιχεία τα οποία κατάφεραν και μας οδήγησαν σε ένα πάρα πολύ καλό και επιτυχημένο αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε πολύ και για μας η συνεργασία είναι και συνεχίζεται προφανώς. Είναι πάρα πολύ καλή. Εγώ να πω απλά εν τέλει, άμα το δούμε λίγο πιο high level, το ESG τι είναι στρατηγική και είναι και βιώσιμη επιχειρηματικότητα. Και όταν μιλάμε για επιχειρηματικότητα, υπάρχει ένα debate. Τι είναι εν τέλει επιχειρηματικότητα, είναι επιστήμη, είναι τέχνη. Όσοι ασχολούνται με το θέμα και το ακαδήμια έχει καταλήξει ότι είναι χειροτεχνία εν τέλει. Δεν είναι ούτε επιστήμη ούτε τέχνη, είναι craft. Και όπως κάθε χειροτεχνία χρειάζεται κάποιος να ασχοληθεί hands-on. Και αυτό έχετε κάνει και εσείς εσωτερικά και γι' αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ επιτυχημένο το έργο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπετε στο χρόνο μας μέσα είμαστε, γιατί βλέπουμε που μας κοιτάτε.